Γεια σας φίλες και φίλοι. Είμαι η Μαριάννα, ψυχίατρος και ψυχοθεραπεύτρια στην Ελβετία και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον ανθρώπινο νου. Αν υπάρχει μία εποχή στην ανθρώπινη ιστορία όπου ο νους έχει εξυψωθεί σχεδόν σε μυθολογική οντότητα, είναι η δική μας. Διότι ζούμε σε μία περίοδο όπου η έννοια της νοητικής δύναμης έχει ταυτιστεί με την επιτυχία, με την αυτοβελτίωση, με την παραγωγικότητα, με τη θετική σκέψη, με τη βελτιστοποίηση, με την υπερανθρώπινη ανθεκτικότητα. Με την ιδέα ότι ο άνθρωπος μπορεί να αναδιαμορφώσει την πραγματικότητά του απλώς αλλάζοντας την εσωτερική του αφήγηση. Και έτσι έχει δημιουργηθεί ένα σχεδόν ιδεολογικό αφήγημα ότι ο ανθρώπινος νους είναι ένα απεριόριστο εργαλείο που αν το χειριστεί κανείς σωστά, μπορεί να επιτύχει τα πάντα. Αυτή η ιδέα, αν και εμπεριέχει έναν πυρήνα αλήθειας, είναι ταυτόχρονα, φίλες και φίλοι, βαθιά υπερεκτιμημένη. Ο ανθρώπινος νους, οι λειτουργίες δηλαδή που εδράζονται στον εγκέφαλό μας, δεν είναι ένας μηχανισμός άπειρης λογικής και ελέγχου. Είναι ένα βιολογικό όργανο που εξελίχθηκε για την επιβίωση, όχι για την αντικειμενική αλήθεια. Εδώ βρίσκεται η πρώτη μεγάλη απομυθοποίηση. Φίλες και φίλοι, ο εγκέφαλός μας δεν σχεδιάστηκε για να βλέπει τον κόσμο όπως είναι. Ουσιαστικά αντιλαμβανόμαστε, διάβασα σε μία έρευνα τώρα τελευταία, μόνο το 5% του κόσμου μας. Ο εγκέφαλος σχεδιάστηκε για να τον ερμηνεύει τον κόσμο με έναν τρόπο που αυξάνει τις πιθανότητες επιβίωσής μας σε αυτόν. Αυτό σημαίνει ότι διαστρεβλώνει, ότι συμπληρώνει κενά, ότι κατασκευάζει αφηγήσεις, ότι προβλέπει αντί να παρατηρεί. Και συχνά το κάνει λάθος. Πάμε να μιλήσουμε για το νου ως μηχανή προβλέψεων και σφαλμάτων. Σύμφωνα, φίλες και φίλοι, με σύγχρονες νευροεπιστημονικές θεωρίες, ο εγκέφαλος λειτουργεί ως μηχανή προβλέψεων, δηλαδή μία μηχανή που διαρκώς δημιουργεί μοντέλα για το τι πρόκειται να συμβεί και μετά συγκρίνει την πρόβλεψη με την πραγματικότητα. Αυτό ακούγεται εντυπωσιακό και είναι, αλλά έχει ένα τίμημα. Διότι αν ο εγκέφαλος βασίζεται στις προηγούμενες εμπειρίες του για να προβλέπει το παρόν, τότε τι γίνεται? Το τραύμα αλλοιώνει την αντίληψη. Η προκατάληψη ενισχύεται. Η φοβία αναπαράγεται. Ο ναρκισσισμός αυτοδικαιώνεται. Ο νους δεν βλέπει ουδέτερα. Βλέπει μέσα από φίλτρα. Και εδώ ο ανθρώπινος νους είναι υπερεκτιμημένος. Γιατί συχνά πιστεύουμε ότι οι σκέψεις μας είναι λογικές, ενώ στην πραγματικότητα είναι βιογραφικές. Δεν σκεφτόμαστε, φίλες και φίλοι, αντικειμενικά. Σκεφτόμαστε ο καθένας από τη θέση της ατομικής ιστορίας μας. Πάμε να μιλήσουμε για κάτι βαθύτερο. Ο μέσος άνθρωπος πιστεύει ότι παίρνει αποφάσεις βάσει λογικής ανάλυσης. Όμως, τα ερευνητικά δεδομένα της γνωστικής ψυχολογίας δείχνουν ότι οι περισσότερες αποφάσεις
λαμβάνονται συναισθηματικά και έπειτα δικαιολογούνται λογικά. Αυτό σημαίνει ότι η λογική λειτουργεί συχνά ως δικηγόρος του συναισθήματος. Δεν αποφασίζουμε επειδή κάτι είναι λογικό. Το ονομάζουμε λογικό επειδή το θέλουμε. Αυτή είναι ίσως μία από τις μεγαλύτερες υπερεκτιμήσεις του ανθρώπινου νου. Η πεποίθηση ότι η συνείδηση ελέγχει το σύστημα. Στην πραγματικότητα, η συνείδηση συχνά απλώς αφηγείται. Η μνήμη, φίλες και φίλοι, δεν είναι αρχείο. Είναι επανεγγραφή. Και αυτό είναι ένα από τα πιο σοκαριστικά δεδομένα της σύγχρονης επιστήμης. Ότι η μνήμη δεν λειτουργεί ως μία αποθήκη, θα λέγαμε, σταθερών πληροφοριών, αλλά ως μία διαδικασία ανακατασκευής. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Κάθε φορά που σκεφτόμαστε και θυμόμαστε, τροποποιούμε. Κάθε ανάκληση είναι επεξεργασία. Κάθε επεξεργασία είναι πιθανή αλλίωση. Και όμως, ο άνθρωπος στηρίζει ολόκληρη την ταυτότητά του στη μνήμη του, φίλες και φίλοι. Άρα, σε ένα βαθμό, στηρίζουμε την ταυτότητά μας σε μία διαρκώς μεταβαλλόμενη αφήγηση. Γι' αυτό, κάντε ένα βήμα πίσω και σκεφτείτε όταν κατηγορείτε ανθρώπους που μπορεί να έχουν κάποια διαταραχή στην ταυτότητά τους ή την αναζητούν ή είναι μπερδεμένοι. Τώρα, ο νους του ανθρώπου είναι ταυτόχρονα εύθραυστος, δημιουργικός, παραπλανητικός, θεραπευτικός. Γιατί αν η μνήμη μπορεί να αλλοιωθεί αρνητικά, μπορεί και να επανανοηματοδοτηθεί θεραπευτικά. Και όμως, ενώ σας είπα ότι ο νους μας είναι υπερεκτιμημένος, είναι και βαθιά υποεκτιμημένος. Αφού αποδομήσουμε τη μυθολογία της παντοδυναμίας του νου, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε και την άλλη πλευρά. Ο ανθρώπινος νους διαθέτει ικανότητες που επιστημονικά ακόμη δεν κατανοούμε πλήρως. Η λεγόμενη νευροπλαστικότητα, δηλαδή η ικανότητα του εγκεφάλου να αλλάζει δομή και λειτουργία με βάση την εμπειρία, είναι από τα πιο εντυπωσιακά φαινόμενα της βιολογίας. Αυτό σημαίνει ότι σκέψεις αλλάζουν κυκλώματα, συναισθήματα αλλάζουν νευρονικές συνδέσεις, θεραπευτικές παρεμβάσεις αλλάζουν τον εγκέφαλο, έχει αποδειχθεί απεικονιστικά. Δεν αλλάζει απλώς η ψυχολογία, αλλάζει η νευρονική αρχιτεκτονική. Αυτό είναι κάτι επαναστατικό. Ο εγκέφαλος του ανθρώπου καταναλώνει περίπου το 20%, το 1/5 της συνολικής ενέργειας του σώματος. Δεν είναι φτιαγμένος για συνεχή υπερανάλυση. Δεν είναι φτιαγμένος για αδιάκοπη υπερδιέγερση. Γι' αυτό, φίλες και φίλοι, η υπερπληροφόρηση κουράζει. Το λεγόμενο multitasking, το να κάνεις ταυτόχρονα πολλά πράγματα, μειώνει την απόδοση. Το χρόνιο στρες περιορίζει τη γνωστική ευελιξία. Ο νους δεν είναι άπειρος, είναι ενεργειακά περιορισμένος. Και σε αυτό το σημείο η σύγχρονη κουλτούρα τον υπερεκτιμά
επικίνδυνα. Το πιο εντυπωσιακό στοιχείο του ανθρώπινου νου δεν είναι ότι μπορεί να σκεφτεί. Είναι ότι μπορεί να αναθεωρήσει τον τρόπο που σκέφτεται. Αυτή η λεγόμενη μεταγνωστική ικανότητα είναι ο πυρήνας της ψυχοθεραπείας, της προσωπικής εξέλιξης, της ηθικής ανάπτυξης, ακόμη και σε ακραίες περιπτώσεις τις αλλαγές χαρακτήρα. Τώρα φίλες και φίλοι, συνεχίζοντας, θα ήθελα να πω ότι ο άνθρωπος μπορεί να παρατηρήσει μία σκέψη και να πει «Αυτό δεν είναι αλήθεια, είναι μοτίβο». Και αυτή η στιγμή είναι βαθιά εξελικτική. Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς επιστημονικά, οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι ο συνειδητός νους δεν είναι ο διευθυντής του οργανισμού μας, αλλά ο εκπρόσωπος τύπου. Το μεγαλύτερο μέρος της επεξεργασίας πληροφορίας γίνεται ασυνείδητα. Η επιλογή ερεθισμάτων, η συναισθηματική χρειά, η αυτόματη αξιολόγηση απειλής, η σωματική αντίδραση, όλα αυτά προηγούνται τις σκέψεις. Όταν λέμε αποφάσισα, στην πραγματικότητα η απόφαση έχει ήδη αρχίσει να σχηματίζεται νευρονικά πριν εμφανιστεί ως σκέψη. Εδώ ο ανθρώπινος νους είναι ταυτόχρονα εντυπωσιακός και περιορισμένος. Εντυπωσιακός γιατί μπορεί να επεξεργάζεται τεράστιες ποσότητες πληροφορίας ασυνείδητα. Περιορισμένος γιατί η συνείδηση συχνά νομίζει ότι ελέγχει κάτι που απλώς παρατηρεί εκ των υστέρων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε ελευθερία. Σημαίνει ότι η ελευθερία είναι πιο σύνθετη από όσο νομίζουμε. Ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα ερωτήματα της νευροεπιστήμης είναι αν η ελεύθερη βούληση είναι πλήρως αυτόνομη ή αν είναι ένα φαινόμενο που αναδύεται από προγενέστερες βιολογικές και περιβαλλοντικές διεργασίες. Τα πειράματα ετοιμότητας δείχνουν ότι ο εγκέφαλος ενεργοποιείται κλάσματα δευτερολέπτου πριν το άτομο δηλώσει ότι πήρε μία απόφαση. Αυτό δεν ακυρώνει την ανθρώπινη ευθύνη, αλλά κλονίζει την απλοϊκή πεποίθηση ότι ο άνθρωπος είναι απόλυτος κυρίαρχος του νου του. Εδώ η υπερεκτίμηση του νου γίνεται επικίνδυνη, γιατί δημιουργεί υπερβολική ενοχή, μη ρεαλιστικές προσδοκίες αυτοελέγχου, ιδεολογίες του τύπου «αν θέλεις μπορείς», που αγνοούν την νευροβιολογία. Ο νους έχει δυνατότητα επιλογής, αλλά δεν ξεκινά από ουδέτερο έδαφος. Ξεκινά από βιολογία, τραύμα, μάθηση, γονιδιακή προδιάθεση. Ένα από τα μεγαλύτερα όρια του ανθρώπινου νου είναι η ευαλωτότητά του στο τραύμα. Το τραύμα, φίλες και φίλοι, δεν είναι απλώς ανάμνηση. Είναι νευροφυσιολογική αποτύπωση, όταν ο νους παγώνει στο παρελθόν. Το σώμα θυμάται. Η αμυγδαλή, μία δομή στον εγκέφαλό μας, ενεργοποιείται πριν προλάβει ο εγκεφαλικός φλοιός να αξιολογήσει. Και έτσι δημιουργείται μία εσωτερική πραγματικότητα,
όπου το παρόν βιώνεται ως παρελθόν, το ουδέτερο βιώνεται ως απειλή, η εγκύτητα βιώνεται ως κίνδυνος. Εδώ ο νους δεν είναι αδύναμος, είναι υπερπροστατευτικός και αυτή η υπερπροστασία είναι ταυτόχρονα σωτήρια και περιοριστική. Ο ναρκισσισμός ως υπερεκτίμηση του νου. Σε ψυχοδυναμικό επίπεδο, φίλες και φίλοι, ο ναρκισσισμός μπορεί να ειδωθεί ως μία δομή όπου ο νους χρησιμοποιείται για να κατασκευάσει μία αίσθηση ανωτερότητας που καλύπτει την εσωτερική ευαλωτότητα. Ο ναρκισσιστικός νους υπερεκτιμά τη λογική του, υποτιμά την ενσυναίσθηση, διαστρεβλώνει την ευθύνη, κατασκευάζει αφηγήματα αυτοδικαίωσης. Εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα πως ο νους μπορεί να γίνει εργαλείο άμυνας αντί για εργαλείο αλήθειας. Δεν είναι ότι ο νους δεν έχει δύναμη. Είναι ότι η δύναμη μπορεί να χρησιμοποιηθεί για αυτοπροστασία εις βάρος της πραγματικότητας. Τα βιολογικά όρια της ευφυΐας. Η ευφυΐα, αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν είναι απεριόριστη. Υπάρχουν γενετικά, αναπτυξιακά και περιβαλλοντικά όρια. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει χωρητικότητα μνήμης εργασίας. Έχει όρια συγκέντρωσης και όρια ταχύτητας επεξεργασίας. Δεν μπορούμε να επεξεργαστούμε άπειρες πληροφορίες ταυτόχρονα. Η ψευδαίσθηση της πολυδιεργασίας, το multitasking, είναι ακριβώς αυτό. Ψευδαίσθηση. Ο νους αλλάζει γρήγορα εστίαση. Δεν λειτουργεί παράλληλα και κάθε αλλαγή εστίασης κοστίζει ενέργεια. Και όμως υπάρχει ικανότητα νοηματοδότησης. Παρά τους περιορισμούς, ο ανθρώπινος νους διαθέτει κάτι μοναδικό. Την ικανότητα να δίνει νόημα. Το νόημα δεν είναι βιολογική αναγκαιότητα. Είναι υπαρξιακή δημιουργία. Ο άνθρωπος μπορεί να μετατρέψει την απώλεια σε μάθημα, τον πόνο σε κατεύθυνση, την αποτυχία σε αφήγηση εξέλιξης. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλα μπορούν να έχουν θετικό πρόσημο. Σημαίνει όμως ότι ο νους μπορεί να ανακατασκευάσει την εμπειρία. Και εδώ είναι βαθιά υποεκτιμημένος. Ο νους στην εποχή της υπερδιέγερσης. Ζούμε, φίλες και φίλοι, σε μία εποχή όπου ο εγκέφαλός μας δέχεται περισσότερα ερεθίσματα από ποτέ. Οθόνες, ειδοποιήσεις, πληροφορία, σύγκριση. Ο νους δεν εξελίχθηκε γι' αυτό. Η συνεχής ντοπαμινεργική διέγερση μειώνει την ικανότητα βαθιάς συγκέντρωσης. Εδώ βλέπουμε ένα σύγχρονο όριο. Η αντοχή στη σιωπή. Ο νους που δεν αντέχει τη σιωπή, δεν αντέχει και την εσωτερική επεξεργασία. Είναι τελικά υπερεκτιμημένος ή υποεκτιμημένος? Η απάντηση δεν είναι διαδική. Ο ανθρώπινος νους είναι υπερεκτιμημένος όταν πιστεύουμε ότι ελέγχει τα πάντα, όταν αγνοούμε τη βιολογία, όταν αρνούμαστε τα τραύματα, όταν θεωρούμε ότι η λογική είναι απόλυτη. Είναι υποτιμημένος όταν αγνοούμε την νευροπλαστικότητα. Και να τονίσω εδώ κάτι, παιδιά, στα παιδάκια, όσο πιο μικρός βιολογικά είναι ο άνθρωπος, ενώ ηλικιακά, τόσο μεγαλύτερη νευροπλαστικότητα έχει.
τόσο μεγαλύτερη δύναμη έχει ο νους των παιδιών να αλλάζει, να εξελίσσεται, να ρουφά την πληροφορία και να την κάνει βίωμα. Είναι υποτιμημένος ο νους όταν αμφισβητούμε την ικανότητα αλλαγής. Όταν θεωρούμε ότι έτσι είμαι εγώ και δεν αλλάζω. Όταν υποτιμούμε τη δύναμη της μεταγνωστικής επίγνωσης. Τώρα θα σας πω και κάτι άλλο. Ο νους δεν είναι Θεός, αλλά δεν είναι και φυλακή. Είναι ένα δυναμικό σύστημα με όρια και δυνατότητες. Ένα από τα πιο βαθιά επιστημονικά ευρήματα των τελευταίων δεκαετιών είναι ότι ο ανθρώπινος νους δεν λειτουργεί σαν κάμερα. Λειτουργεί σαν αφηγητής. Δεν καταγράφει απλώς τα γεγονότα. Τα ερμηνεύει, τα οργανώνει, τα δραματοποιεί, τα περικόπτει, τα χρωματίζει. Η μνήμη δεν είναι αποθήκη. Είναι ανακατασκευή. Δεν ξέρω αν ακούτε κάποιον ήχο από πίσω, είναι η καμπάνα της Προτεσταντικής Εκκλησίας που χτυπά. Κάθε φορά που θυμόμαστε, ξαναγράφουμε. Αυτό σημαίνει ότι η ταυτότητά μας, που βασίζεται στις αναμνήσεις μας, δεν είναι σταθερό αρχείο, φίλες και φίλοι. Είναι μια εξελισσόμενη ιστορία. Εδώ βρίσκεται μια τεράστια δύναμη, αλλά και ένα μεγάλο όριο. Δύναμη γιατί μπορούμε να ξανανοηματοδοτήσουμε. Όριο γιατί ποτέ δεν είμαστε πλήρως βέβαιοι για την αντικειμενικότητα της εμπειρίας μας. Πάμε να μιλήσουμε για την ψευδαίσθηση της σταθερής προσωπικότητας. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι έχουν σταθερό χαρακτήρα. Στην πραγματικότητα όμως, ο εγκέφαλος είναι δυναμικό σύστημα που προσαρμόζεται συνεχώς. Η συμπεριφορά μας μεταβάλλεται ανάλογα με το πλαίσιο, με το στρες, με τη βιολογική κατάσταση, με τη σχέση που έχουμε απέναντί μας. Το ίδιο άτομο μπορεί να είναι ήρεμο σε ένα περιβάλλον, επιθετικό σε άλλο, ευάλωτο σε τρίτο, ψυχρό σε τέταρτο. Αυτό δεν σημαίνει έλλειψη αυθεντικότητας. Σημαίνει ότι ο νους είναι πλαστικός και η πλαστικότητα είναι ίσως η μεγαλύτερη δύναμή του, αλλά ταυτόχρονα καταρρίπτει το μύθο ότι έτσι είμαι και δεν αλλάζω. Συνείδηση, το μεγαλύτερο μυστήριο. Η συνείδηση παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα άλυτα ερωτήματα της επιστήμης. Ξέρουμε ποια δίκτυα ενεργοποιούνται, ξέρουμε ποιες περιοχές συντονίζονται, αλλά δεν ξέρουμε πώς η νευρονική δραστηριότητα μετατρέπεται σε εμπειρία, σε βίωμα. Πώς το ηλεκτρικό σήμα γίνεται αίσθηση. Πώς η βιοχημία γίνεται εγώ. Εδώ ο ανθρώπινος νους είναι βαθιά υποτιμημένος, γιατί η ίδια η ικανότητά του να γνωρίζει, ότι γνωρίζει, είναι μοναδική, να βλέπει ο νους. Αλλά είναι και υπερεκτιμημένος, γιατί νομίζει ότι μπορεί να κατανοήσει πλήρως τον εαυτό του. Ο νους μπορεί να δει τα πάντα, δεν μπορεί όμως όλα μόνος του να τα κατανοήσει. Η αυτογνωσία, φίλες και φίλοι, έχει όρια. Κανείς δεν βλέπει τον εαυτό του ολοκληρωτικά. Η λεγόμενη μεταγνωστική ικανότητα. Η μεταγνώση είναι η ικανότητα να παρατηρούμε τις σκέψεις μας. Να λέμε αυτό είναι μία σκέψη, όχι η πραγματικότητα. Δεν διαφέρει δηλαδή πολύ από την παρατήρηση του νου που έλεγαν οι νηπτικοί πατέρες, αν δεν κάνω λάθος, να παρατηρήσει τους λογισμούς σου. Αυτή η ικανότητα μειώνει το άγχος, αυξάνει την ψυχική ευελιξία
προστατεύει από παρορμητικές αποφάσεις, ενισχύει τη θεραπευτική αλλαγή. Εδώ ο νους είναι πραγματικά ισχυρός. Μπορεί να αναδομήσει τον ίδιο του τον εαυτό. Αυτό είναι νευροπλαστικότητα σε δράση. Δεν είναι απλώς θετική σκέψη, είναι βιολογική αναδιοργάνωση. Όταν ο νους γίνεται εχθρός. Υπάρχουν στιγμές όμως όπου ο νους μας λειτουργεί εναντίον του ίδιου του ανθρώπινου οργανισμού. Στην κατάθλιψη. Ανακυκλώνει αρνητικά σενάρια, παραμορφώνει το μέλλον, μειώνει την αίσθηση ελπίδας. Στο άγχος. Υπερτιμά τον κίνδυνο, υποτιμά την ικανότητα διαχείρισης και διατηρεί υπερεγρήγορση. Στις διαταραχές προσωπικότητας, ο νους δημιουργεί άκαμπτα μοτίβα, αμυντικές παραμορφώσεις, προβολές και διαστρεβλώσεις. Εδώ βλέπουμε καθαρά ότι ο νους μας δεν είναι πάντοτε σύμμαχός μας. Είναι εργαλείο. Και κάθε εργαλείο μπορεί να χρησιμοποιηθεί δημιουργικά ή αμυντικά. Μπορείς με το μαχαίρι να κόψεις ψωμί και να δώσεις στο παιδί σου να φάει. Με το ίδιο μαχαίρι μπορείς να σκοτώσεις άνθρωπο. Τα όρια της αντοχής. Ο εγκέφαλος είναι ενεργειακά, όπως είπαμε, ένα απαιτητικό όργανο. Ο εγκέφαλός μας χρειάζεται ύπνο, ρύθμιση, συναισθηματική ασφάλεια, κοινωνική σύνδεση. Χωρίς αυτά, η γνωστική λειτουργία του μειώνεται. Η ανθεκτικότητα του εγκεφάλου δεν είναι απεριόριστη, φίλες και φίλοι. Και η ιδέα ότι ο άνθρωπος αντέχει τα πάντα είναι ρομαντική, αλλά ανακριβής. Ο νους μας έχει όρια κόπωσης και η χρόνια υπερδιέγερση οδηγεί σε εξάντληση. Ένα από τα πιο υποτιμημένα στοιχεία του ανθρώπινου νου είναι ότι διαμορφώνεται μέσα στη σχέση. Ο εγκέφαλός μας είναι κοινωνικό όργανο. Η ρύθμιση συναισθήματος ξεκινά από τον άλλον. Η ασφάλεια εγκαθίσταται διαπροσωπικά. Η απορρίθμιση επίσης. Ο άνθρωπος δεν είναι απομονωμένο σύστημα. Η ιδέα της απόλυτης αυτονομίας είναι υπερεκτίμηση του ανθρωπίνου ατομικού νου. Ο νους είναι σχεσιακός. Μπορούμε να ξεπεράσουμε τα όρια. Ναι και όχι. Δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε, φίλες και φίλοι, τη βιολογία μας. Ούτε τη θνητότητα, ούτε τα ενεργειακά όρια. Ενεργειακά εννοώ τις ενεργειακές δυνατότητες του εγκεφάλου σε νευροβιολογικό επίπεδο, για να μην παρεξηγηθούμε. Αλλά μπορούμε να διευρύνουμε την επίγνωση, τη ρύθμιση, τη γνωστική ευελιξία, τη συναισθηματική αντοχή. Η αλλαγή δεν είναι απεριόριστη, αλλά είναι εφικτή. Το τελικό ερώτημα, και θέλω να μου το γράψετε και στα σχόλια, γράψτε μου τις απόψεις σας. Είναι τελικά ο ανθρώπινος νους θαύμα ή παγίδα? Είναι και τα δύο. Είναι ένα σύστημα επιβίωσης, είναι δημιουργός πολιτισμού, είναι παραγωγός ψευδαισθήσεων, αλλά και γεννήτορας νοήματος. Η ωριμότητα δεν βρίσκεται στην εξιδανίκευση του νου, ούτε στην απαξίωσή του. Βρίσκεται στην επίγνωση των ορίων του. Όταν αναγνωρίζουμε τα όρια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις δυνατότητες. Όταν αγνοούμε τα όρια, γινόμαστε δέσμοι της υπερεκτίμησης. Τώρα, φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε. Να μιλήσουμε λίγο για τη λεπτή γραμμή ιδιοφυΐας και ψύχωσης. Ιστορικά έχει συζητηθεί η σχέση δημιουργικότητας και ψυχωτικών στοιχείων. Δεν πρόκειται για
ρομαντικοποίηση της ψυχικής νόσου, αλλά για αναγνώριση ότι η ικανότητα να συνδέεις ασύνδετα πράγματα είναι συγγενής τόσο στη δημιουργία όσο και στην παραλυρητική σκέψη. Η διαφορά όμως βρίσκεται στην ευελιξία, στη δυνατότητα αμφισβήτησης και στη λειτουργικότητα του ατόμου. Ο δημιουργικός νους μπορεί να παίξει με την ιδέα. Ο ψυχωτικός νους δεσμεύεται από αυτή. Το όριο είναι λεπτό και αυτό δείχνει ότι οι δυνατότητες και τα ρήγματα προέρχονται από το ίδιο σύστημα. Όταν ο νους καταρρέει, και τι σημαίνει αυτό? Πάμε να δούμε. Η κατάρρευση δεν είναι πάντα ορατή. Μπορεί να είναι αθόρυβη, λειτουργική, κοινωνικά αποδεκτή. Μπορεί κάποιος να εργάζεται, φίλες και φίλοι, να λειτουργεί, να συνομιλεί και εσωτερικά να βρίσκεται σε διάλυση. Η εξωτερική επάρκεια δεν ταυτίζεται με εσωτερική συνοχή. Εδώ αποκαλύπτεται κάτι σημαντικό. Ο νους έχει τεράστια ικανότητα προσαρμογής, αλλά όχι απεριόριστη. Όταν ξεπεραστούν τα όρια αντοχής, η αποδιοργάνωση είναι βιολογικό, φυσικό γεγονός. Δεν είναι αδυναμία χαρακτήρα. Το απόλυτο όριο. Η θνητότητα. Όσο ισχυρός κι αν είναι ο ανθρώπινος νους, δεν μπορεί να υπερβεί το βιολογικό τέλος. Η συνείδηση εξαρτάται από τον εγκέφαλο. Η φθορά του σώματος όμως επηρεάζει τη λειτουργία του νου. Αυτό είναι το τελικό όριο στο φυσικό κόσμο. Και ίσως η μεγαλύτερη υπαρξιακή πρόκληση. Η επίγνωση της θνητότητας είναι μοναδική ανθρώπινη ικανότητα και ταυτόχρονα πηγή αρχαίγονου άγχους. Φίλες και φίλοι, ο νους ως θαύμα και εύθραυστο σύστημα. Ο ανθρώπινος νους μπορεί να εφεύρει πολιτισμούς, να αναλύει τον εαυτό του, να δημιουργεί τέχνη, να θεραπεύει τραύματα. Αλλά μπορεί και να παραμορφώνει την πραγματικότητα, να δημιουργήσει ψευδαισθήσεις, να διασπάσει την ταυτότητα και να καταρρεύσει υποπίεση. Ο ανθρώπινος νους είναι βιολογικός. Αυτό τι σημαίνει? Είμαι ταυτόχρονα θαυμαστός και εύθραυστος. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας θα ήθελα να σας πω, ο ανθρώπινος νους δεν είναι ούτε θεϊκός ούτε αλάνθαστος. Δεν είναι παντοδύναμος, αλλά δεν είναι και αδύναμος. Είναι ένα εξελικτικό επίτευγμα που προσπαθεί να δώσει νόημα σε έναν κόσμο αβέβαιο. Ο νους μας μπορεί να δημιουργήσει επιστήμη, μπορεί να δημιουργήσει τέχνη, μπορεί να δημιουργήσει πίστη, μπορεί όμως και να δημιουργήσει ψευδαίσθηση. Η συνείδηση είναι το μεγαλύτερο μυστήριο που γνωρίζουμε και ταυτόχρονα το μόνο εργαλείο που έχουμε για να το εξερευνήσουμε. Κάποιες φορές ο νους μας είναι υπερεκτιμημένος. Τον θεωρούμε παντοδύναμο, απόλυτα λογικό, αλάνθαστο και άλλες φορές είναι όμως υποτιμημένος. Δεν αντιλαμβανόμαστε πόση πλαστικότητα, πόση αντοχή, πόση δυνατότητα μεταμόρφωσης έχει ο νους μας. Το όριο του ανθρώπινου νου δεν είναι ένα σταθερό σημείο. Είναι μία δυναμική γραμμή. Μετακινείται με την εμπειρία, μετακινείται με την κρίση, μετακινείται με την επίγνωση. Και ίσως η ωριμότητα δεν είναι να πιστεύουμε ότι καταλαβαίνουμε τα πάντα, γιατί αυτό δεν γίνεται.
Το έχουν αποδείξει έρευνες. Ίσως η ωριμότητα είναι να αντέχουμε το ότι δεν τα καταλαβαίνουμε όλα. Ο νους μας δεν χρειάζεται να είναι τέλειος για να είναι θαυμαστός, για να είναι ένα θαυμαστό δημιούργημα. Αρκεί να παραμένει ανοιχτός. Σας ευχαριστώ πολύ και μπορείτε να γράψετε τα σχόλιά σας και να συζητήσουμε στα σχόλια.